Ξενάγηση στα αξιοθέατα μνημεία της Κασόπης. Στους λόφους του σημερινού χωριού Καμαρίνα, στο ζάλογγο της Πρέβεζας, υπάρχουν τα ερείπια της αρχαίας πόλης Κασόπης. Η Κασόπη διαθέτει αξιόλογα μνημεία που δεσπόζουν στο οροπέδιο. Η θέση της αγοράς και του δημόσιου χώρου της Κασόπης είχε άμεση επαφή με την κύρια οδό και με την πύλη του τείχους, θέση που ευνοεί την άνετη πρόσβαση των κατοίκων της υπαίθρου. Το καταγόγιον ήταν ένα δημόσιο οικοδόμημα με έθριο, διόροφο στις τρεις πλευρές και μονόροφο στην τέταρτη για να μην κρύβει τον ήλιο και πιθανότατα λειτουργούσε ως ξενώνας, αρχαίο ξενοδοχείο. Άλλη άποψη λέει ότι πιθανώς να πρόκειται για ένα είδος εμπορικού κέντρου. Το μικρό θέατρο Ευβουλευτήριο βρίσκεται στο νοτιοανατολικό τμήμα της πόλης και είναι το πρώτο μνημείο που βλέπουμε μόλις εισέρθουμε στην πόλη, αριστερά. Χρονολογείται στον 3ο αιώνα π.Χ. Φαίνεται να είναι σκαλισμένο πάνω σε φυσικό βράχο με κατασκευές λίθινων κερκίδων. Η χωρητικότητά του είναι περίπου 300 με 500 άτομα. Η χρήση του οδείου προφανώς ήταν για μουσικές και λογοτεχνικές εκδηλώσεις, αλλά και πιθανόν να χρησιμοποιήθηκε και ως βουλευτήριο. Το μεγάλο θέατρο κατασκευάστηκε τον 3ο αιώνα π.Χ. και είχε χωρητικότητα χιλιάδων ατόμων. Ήταν το μεγαλύτερο από τα 2 συνολικά θέατρα που υπήρχαν στην πόλη. Ο μακεδονικός τάφος. Το μαυσολείο αυτό αποκαλείται βασιλόσπιτο. Πρόκειται για υπόγειο θολωτό τάφο μακεδονικής τεχνοτροπίας.